Καλησπέρα παιδιά σε όλους, καλό βράδυ. Στο σημερινό μας το βίντεο θα μιλήσουμε σχετικά με μια πάρα πολύ ωραία ανακάλυψη που έγινε στην Αίγυπτο από αρχαιολόγους και πιο συγκεκριμένα μιλάμε ίσως για το αρχαιότερο μοναστήρι το οποίο είναι ελληνικής προέλευσης στον κόσμο και νομίζω πως οι χριστιανοί έχουν κάθε λόγο να πανηγυρίζουν για αυτό το έβριμα, καθώς είναι ίσως το αρχαιότερο μοναστήρι στον κόσμο. Λοιπόν, θα δούμε αναλυτικά σε λίγο το τι ακριβώς είναι αυτό το οποίο βρέθηκε. Να πω μια καλησπέρα σε όλα τα μέλη της θετικής δοπαμίνης που έχουν συνδεθεί. Να σας πω, αν είστε πρώτη φορά στο κανάλι, παιδιά, να κάνετε εγγραφή και επίσης να χτυπήσετε το κουδουνάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Έχω βάλει σήμερα μια ψηφοφορία η οποία λέει το εξής: γνωρίζατε ότι πρόσφατα βρέθηκε ναός του Κάσιου Δία στην Αίγυπτο? Μέχρι στιγμής υπάρχουν 20 ψήφοι. Ναι, απαντάει το 55%, όχι το 45%. Εν τω μεταξύ είναι από προηγούμενο βίντεο που κάναμε, παιδιά, ότι βρέθηκε ναός του Δία στην Αίγυπτο. Γι' αυτό το ρώτησα, να δω λίγο σε τι φάση ετοιμότητας σας βρίσκω. Λοιπόν, είναι ίσως το τρίτο βίντεο από το τέλος, παιδιά, που κάναμε, οπότε περίμενα κάποιοι να το θυμάστε λίγο περισσότερο. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε τι είναι αυτό το έβριμα το οποίο βρέθηκε στην Αίγυπτο. Όπως βλέπετε και το χάρτη, παιδιά, λίγο να το σταματήσω, να μην προχωρήσει, στην όαση της Μπαχαρίγια. Βλέπετε το Κάιρο, Ασιούτ, Λούξορ. Το Λούξορ, παιδιά, να το θυμάστε για επόμενο βίντεο που θα ακολουθήσει. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά για το Λούξορ και σε σχέση πάντα με την αρχαία Ελλάδα. Δείτε πόσο χαμηλά είναι στο χάρτη. Η περιοχή πιο κάτω που ονομάζεται Ασουάν είναι η περιοχή, παιδιά, από όπου έχουν πάρει, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, έχουν πάρει τον γρανίτη και τον έχουν μεταφέρει μέχρι πάνω την Γκίζα και έχουν φτιάξει τις πυραμίδες της Αιγύπτου. Καταπληκτικό. Μιλάμε για μια απόσταση περίπου χιλιομετρικά, 500 με 600 χιλιόμετρα, και κάποιοι εικάζουν ότι όλα αυτά έγιναν μέσω μεταφοράς στον Νείλο. Αυτά όμως, παιδιά, όλα σας το ξαναλέω, τα κρατάτε στο μυαλό σας και θα τα αναλύσουμε σε επόμενα επεισόδια. Πάμε όμως, παιδιά, σήμερα να δούμε ποια είναι αυτή η καταπληκτική ανακάλυψη που έχει γίνει. Ανασκαφές στην Δυτική Έρημο στην Αίγυπτο αποκάλυψαν ένα σύμπλεγμα δομών που πιστεύετε ότι αντιπροσωπεύουν το αρχαιότερο χριστιανικό μοναστήρι που έχει βρεθεί ποτέ. Λοιπόν, θα σας βάλω και τις εικόνες, παιδιά, να παίζουν παράλληλα με το βιντεάκι. Εσείς θα βλέπετε παράλληλα τις εικόνες και ό,τι απορίες έχετε μου τις λέτε φυσικά. Η τοποθεσία, παιδιά, ονομάζεται Ταλ Γκανούμπ Κάσρ Αλ Αγκούζ. Πάρα πολύ μεγάλη ονομασία. Ταλ Γκανούμπ Κάσρ Αλ Αγκούζ. Βρίσκεται στην όαση Μπαχαρίγια, όπως σας είπα. Είναι ένα απομονωμένο σημείο αρκετά, μακριά από ιστορικούς ή σύγχρονους οικισμούς. Τα αρχαιολογικά ερείπια ήταν γνωστά τουλάχιστον στους τοπικούς πληθυσμούς, αλλά η πραγματική φύση του χώρου αποκαλύφθηκε μόνο όταν μια νορβηγο-γαλλική ομάδα πραγματοποίησε ανασκαφές στο χώρο. Η ομάδα αυτή πραγματοποίησε 3 περιόδους έρευνας και ανασκαφών, το 2009, το 2013 και τον Δεκέμβριο του 2020. Για όσους έχουν απορίες, 3 δηλαδή είναι οι ανασκαφές που έχουν γίνει στον συγκεκριμένο τον χώρο και έχουν αποκαλύψει, όπως βλέπετε, και διάφορες ελληνικές επιγραφές, στις οποίες θα αναφερθούμε σε λιγάκι. Λοιπόν, τώρα, τι ανακαλύφθηκε? Ανακαλύφθηκε ότι η τοποθεσία ήταν ένας τύπος χριστιανικού μοναστηρίου που ονομαζόταν Λαύρα, αποτελούμενη από ένα σύμπλεγμα ασκητηρίων, και είμαι σίγουρος πως θα αναρωτιέστε για ποιο λόγο θέτει και κάνεις βίντεο για τον χριστιανισμό. Η απάντηση είναι πάρα πολύ απλή: οτιδήποτε έχει σχέση με την αρχαιολογία για μένα έχει τεράστια σημασία, και επίσης οτιδήποτε έχει σχέση στοιχείο και ίχνος ελληνισμού έχει επίσης πολύ μεγάλη σημασία για μένα. Για να μην λέτε πως είμαι και τίποτα κολτούμπας. Λοιπόν, το τονίζω, το έχω πει πάρα πολλές φορές και σε προηγούμενα μου βίντεο, ότι οτιδήποτε έχει σχέση, οτιδήποτε έχει αρχαιολογική ελληνική σχέση, θα το βγάλω και ας είναι και χριστιανικό. Λοιπόν, 6 μονάδες διαφόρων μεγεθών υπάρχουν, παιδιά, σε αυτή την περιοχή, η κάθε μία με 10 έως 20 δωμάτια. Οι κατασκευές περιλαμβάνουν χώρους διαβίωσης τραπεζαρίας των μοναχών και 3 εκκλησίες. Χτίστηκαν με συνδυασμό αρχιτεκτονικών τεχνικών, με άλλες από βασάλτη και άλλες από τούβλα λάσπης, ενώ αρκετές, ακούστε, καταπληκτικό, ήταν λαξευμένες απευθείας στο βράχο. Είναι μια τεχνική, παιδιά, που την συνήθιζαν πάρα πολύ οι αρχαίοι πολιτισμοί, έτσι, η απευθείας λάξευση στον βράχο. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε πότε περίπου έγινε η πρώτη
κατοίκηση. Η παλαιότερη φάση κατοίκησης υπολογίζεται περίπου στο πρώτο μισό του 4ου αιώνα μετά Χριστόν, δηλαδή σκεφτείτε από το 300 μέχρι 350 μετά Χριστόν, χρησιμοποιώντας χρονολόγηση με ραδιενεργό άνθρακα και κεραμικά στοιχεία, καθιστώντας την αρχαιότερη, κρατήστε το, την αρχαιότερη γνωστή διατηρημένη και ασφαλώς χρονολογημένη χριστιανική μοναστική τοποθεσία. Πιο παλιά νομίζω και από αυτήν του Σινά. Έτσι. Όχι μόνο στην Αίγυπτο, αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο. Μιλάμε δηλαδή για το αρχαιότερο χριστιανικό αλλά και ελληνικό μοναστήρι στον κόσμο. Λοιπόν, το μοναστηριακό συγκρότημα αναπτύχθηκε με την πάροδο του χρόνου, περνώντας, λέει, από πολλαπλές φάσεις. Διαβάζω, παιδιά, άρθρο από το εξωτερικό. Περνώντας πολλαπλές φάσεις κατασκευής μεταξύ του 4ου και του 8ου αιώνα μετά Χριστόν, με την κορύφωση της δραστηριότητας κάπου ανάμεσα στο 600 και το 700 ή, κάπου ανάμεσα στο 400 και το 500. Λοιπόν, τώρα, όσον αφορά, παιδιά, την διατήρηση, οι αρχαιολόγοι λένε πως το επίπεδο διατήρησης της τοποθεσίας είναι εξαιρετικό. Πολλά κτίρια στέκονται ακόμη, με τους τοίχους τους να διατηρούνται μέχρι και το επίπεδο της οροφής, και ακόμα και οι ίδιες οι στέγες διατηρούνται σε ορισμένες περιπτώσεις, ενώ έχουν βρεθεί στοιχεία για την παρουσία 2 ορόφων σε λίγες δομές. Είναι καταπληκτικό πάντως ότι έχουν συντηρηθεί μετά την πάροδο τόσων πολλών αιώνων, ακόμα και οι στέγες μέχρι και τα κτίρια, έτσι, καταπληκτικό. Λοιπόν, να δω λίγο, παιδιά, αν υπάρχει κάποια ερώτηση. Ο Linkit με ρωτάει πόσο χρονολογείται το μοναστήρι. Το ανέφερα προηγουμένως, Γιώργο. Χρονολογείται τουλάχιστον 1600 με 1700 χρόνια. Καλησπέρα και στον Σοκράτη. Είναι πανάρχαιο. Λοιπόν, για να συνεχίσω. Πού μιλάμε, λοιπόν. Ωραία. Οι ανασκαφές έχουν επίσης αποκαλύψει, διαβάζω, σημαντική ποσότητα αγκίων, καθώς και όστρακα. Εδώ είναι, όστρακα με γραφή. Δεν το διευκρινίζει, παιδιά, το ξένο άρθρο, αλλά νομίζω πως τα όστρακα έχουν ελληνική γραφή, διότι είχα δει μια άλλη φωτογραφία, την οποία δεν ξέρω αν θα την δούμε και σε λίγο να παίζει κιόλας, το οποίο όστρακο νομίζω φέρει ελληνική επιγραφή. Λοιπόν, συμπεριλαμβανομένης μίας που έγραψε ένας μοναχός, αυτή είναι, παιδιά, που λέω την ελληνική. Την έγραψε λοιπόν ένας μοναχός στον ηγούμενο σχετικά με την περίοδο σπουδών του στο εξωτερικό στην Κωνσταντινούπολη. Προφανώς και οι σπουδές αυτές ήταν θεολογικού χαρακτήρα, έτσι. Επιγραφές βρέθηκαν επίσης, όπως βλέπετε, στους τοίχους πολλών κτηρίων με αποσπάσματα από βιβλικά και παλαιοχριστιανικά κείμενα γραμμένα στα ελληνικά. Γεγονός, παιδιά, που, προσωπική μου γνώμη, όπως αυτή η φωτογραφία, γεγονός που φανερώνει και δείχνει ότι υπήρχε πάρα πολύ έντονος θρησκευτικός ζήλος. Και δεν είναι τυχαίο ότι υπήρχε έντονος θρησκευτικός ζήλος, διότι, όπως ξέρετε, είναι η περίοδος 350, 400, 500, είναι η περίοδος που υπάρχουν και οι έντονες συγκρούσεις με τον ελληνισμό, έτσι. Φαντάζομαι όσοι έχετε παρακολουθήσει προηγούμενα μου βίντεο έχετε υπόψη σας τι ακριβώς έχει γίνει, διότι τα βίντεο που έχω κάνει είναι πάρα πολλά. Καλησπέρα και στον Κώστα τον Γερόλυμο. Λοιπόν, Κώστα, τώρα μόλις είδα. Λοιπόν, αυτές οι ανακαλύψεις, παιδιά, λέει το άρθρο, ρίχνουν φως, νέο φως στην ουσία, σε μια απομακρυσμένη λάβρα όπως αυτή της Talganup Kasr al-Aghuz, και έχουν, λέει, δώσει την δυνατότητα στους αρχαιολόγους να ξαναγράψουν στην ουσία την ιστορία της ανάπτυξης του πρώτου μοναχισμού στην Αίγυπτο. Τώρα δεν ξέρω, παιδιά, αυτό λίγο να το διευκρινίσουμε, δεν ξέρω αν πρόκειται για κόπτες, αν πρόκειται για ορθόδοξους, τότε υπήρχαν, παιδιά, πάρα πολλές αιρέσεις, δηλαδή πραγματικά αυτό δεν το ξέρω. Επίσης δεν ξέρω αν μπορέσουν να μας διαφωτίσουν οι τοιχογραφίες, δηλαδή οι επιγραφές που βρέθηκαν, δεν ξέρω αν θα μπορέσουν να καταλάβουν οι αρχαιολόγοι περί τίνος πρόκειται, και πραγματικά εκεί πέρα
έτσι λίγο θα πρέπει να περιμένουμε νομίζω τις επόμενες εξελίξεις να μας πούνε οι αρχαιολόγοι, έτσι. Επίσης κάτι ακόμα που θα είχε πολύ ενδιαφέρον θα ήταν να δούμε τι αποσπάσματα υπάρχουν και τι ακριβώς αναφέρουν αυτά τα θράσματα και αυτές οι επιγραφές που έχουν βρεθεί. Αυτό εδώ, παιδιά, νομίζω είναι ένα κομμάτι που σας είπα, ένα απόσπασμα, το οποίο όπως βλέπετε, τουλάχιστον από όσο μπορώ να καταλάβω, είναι γραμμένο στα ελληνικά. Έτσι, είναι ένα θραύσμα προφανώς από Αγκείο, αν μπορώ καλά να το διακρίνω. Λοιπόν, και συνεχίζω. Οι ανασκαφές στην τοποθεσία έχουν ολοκληρωθεί προς το παρόν, γράφει το άρθρο, αλλά οι ερευνητές θα συνεχίσουν να μελετούν τον υλικό πολιτισμό και την αρχαιολογία του χριστιανισμού του 4ου αιώνα στην Αίγυπτο ως μέρος ενός ευρύτερου έργου, αναφέρει το άρθρο, και θα συμπληρώσω εγώ ότι πολύ πιθανόν να πρόκειται για κόπτες. Λέω πολύ πιθανόν, γιατί ξέρετε εκείνη την περίοδο οι χριστιανοί, ιδιαίτερα στην Αίγυπτο, οι περισσότεροι, τώρα να μην σας παροφέρω στο λαιμό μου, αλλά νομίζω πως οι περισσότεροι εκείνη την περίοδο ήταν κόπτες. Κάτι που νομίζω συνεχίζεται μέχρι και στις μέρες μας. Οι κόπτες αποτελούν ένα ξεχωριστό παρακλάδι του χριστιανισμού και νομίζω ότι αριθμούν γύρω στα 25 με 30 εκατομμύρια στην Αίγυπτο. Πρόκειται πραγματικά για έναν πάρα πολύ μεγάλο, έτσι δηλαδή, όγκο πιστών. Λοιπόν, αυτά, παιδιά, σχετικά με αυτήν την απίστευτη ανακάλυψη. Εμένα προσωπικά πάντα μου αρέσουν τέτοιες ανακαλύψεις, αν και σας έχω πει ότι δεν είμαι και ιδιαίτερα ένθερμος υποστηρικτής του χριστιανισμού. Καλή η διδασκαλία του Ιησού, αλλά μέχρι εκεί. Εν τούτης όμως μου αρέσουν τέτοιες ανακαλύψεις και προσωπικά, όπως σας είπα, με τραβάει πάρα πολύ η αρχαιολογία. Αυτά, παιδιά, για σήμερα. Αύριο το πρωί ταξιδεύω, όπως σας έχω πει σε προηγούμενα βίντεο, για την Γερμανία, όπου ήδη κάποιοι φίλοι της θετικής ντοπαμίνης μου έχουν πει να βρεθούμε για καφεδάκι. Επίσης να σας πω ότι παρόλο που ταξιδεύω, αύριο το βράδυ δεν αντέχω. Έχω βάλει ένα live όπου θα αναφερθούμε στους θανάτους και στις αυτοκτονίες των πλούσιων δισεκατομμυρίουχων ολιγαρχών της Ρωσίας. Εκεί να δούμε λίγο τι παίζει, διότι το σκηνικό είναι λίγο παράξενα στημένο, δεν μπορεί να πεθάνουν έτσι, να αυτοκτονούν συνεχώς κάποιοι δισεκατομμυριούχοι μέσα σε 3 μήνες. Δεν έχει τράθει ο κόσμος ακόμα. Στοιχείο που δείχνει ότι κάτι παίζει. Θα προσπαθήσουμε αύριο και φυσικά με την δική σας βοήθεια να το αναλύσουμε εις βάθος. Αυτά, παιδιά, από μένα. Εγγραφή στο κανάλι όσοι με βλέπετε πρώτη φορά και like αν το βίντεο σας άρεσε, και όπως πάντα φυσικά έχετε την επιλογή να ρίξετε μια ματιά στο κανάλι. Αυτά από μένα. Καλό βράδυ σε όλους, καλή ξεκούραση, εύχομαι αύριο να πάνε όλα καλά με το ταξίδι και πρώτα ο Θεός να σας δω αύριο το βράδυ στις 9 η ώρα.